Γεια σας παιδιά, και να κάνω ξανά ένα βίντεο από το Monster Slam. Βλέπετε, έχω ανοίξει καινούρια skins. Θα τα δείτε. Όπως μην ξεχάσετε να βάλετε ένα like και μια εγγραφή και να κάνετε comment ποιο είναι ο χαμένος σας skin. Είναι πολλά. Αυτό είναι φούσκες. Είναι άνθρωπος με φούσκες. Αυτό είναι ένας γορίλας. Αυτό δεν ξέρω, ούτε δεν ξέρω τι είναι. Αυτό είναι με 100 μάτια. Και αυτό είναι κάτι pumpkin. Τι στο καλό. Συγγνώμη. Το συγχαίρομαι αυτό, το συγχαίρομαι. Αυτό είναι πολύ σκάτα, δεν μ' αρέσει εμένα. Εδώ πέρα. Δεν πειράζει, ήθελα να το βάλω να το δείτε στο τέλος. Συγγνώμη. Θα παίζω. Οκ. Δεν ξέρω τι θα βάλετε για comment. Ένα emoji, πράγματα, κάτι να μου βάλατε. Όποιοι θα το δουν αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να βάλουν και εγγραφή και like. Γιατί θέλω να έχουμε. Έχουμε 20 subscribers. Θα γίνει αυτό. Oh my god. Τι είναι αυτό το βλαμμένο κάκτο. Δεν είναι κάκτος, έχω κάκτο. Εντάξει, περιμένετε παιδιά. Συγγνώμη για αυτή. Όψη. Εντάξει, να πάμε. Άλλο level τώρα. Το θα διαλέξω. Mushroom from Luigi. Mario, it's me, Mario. Hey, πάω. Τα ανοίγω όλα. Δεν ξέρω πώς θα έχω ανοίξει. Τύχη είναι. Από την τύχη. Και εσείς έχετε Monster Slam, βάζτε μου στα comments. Ή έχετε πολλά ή λίγα. Δεν με νοιάζει, ό,τι θέλετε εσείς κάνετε. Ναι, μπράβο. Οπότε, θα βάλω αυτό. Εγώ θα βάλω αυτό με μια το σκέφτομαι, δεν πειράζει. Συγγνώμη για όλα αυτά που έκανα, γιατί έχω και λίγες μίξες και αυτά. Θα κάνω ένα βίντεο να δείτε πώς παίζω. Η φωνή μου λίγο χάλασε, γιατί από τις μίξες και το βήχα. Συγγνώμη ξανά, δεν ξέρω άλλο. Αυτό είναι το τελευταίο level. Πρέπει να κάνουμε το Silent Head VSB. Οπότε, yes baby. Ο χοντρούλης είναι αυτός. Καλό, τι να είναι. Αυτό είναι το τελευταίο level, αλλά δεν πειράζει, ό,τι λέω εγώ, γιατί εγώ το έχω. Αου, χα. Φύγετε όλοι. Δεν ξέρω γιατί τον πήρα αυτό το συγχαίρομαι. Εντάξει, δεν έχει και τίποτα. Είναι πράσινο γαμμένο μου χρώμα. Αλλά δεν μ' αρέσει έτσι όπως φαίνεται. Γι' αυτό δεν τον βάζω. Εντάξει, δεν λέω κάτι. Ξανά 10 στα 10. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε.